Καλησπέρα, Κυριακή, ώρα 8. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε μία καρακάξα πάνω σε ένα δέντρο στην άκρη ενός χωριού. Κάθε μέρα έβλεπε κοπάδι τα περιστέρια να κατεβαίνουν από τις φωλιές τους και να πηγαίνουν μέσα στις αυλές των σπιτιών του χωριού και να τρώνε ό,τι έβρισκαν. Καλαμπόκι, ψίχουλα από ψωμί. Η καρακάξα τα παρακολουθούσε κάθε μέρα. Τα περιστέρια κάθε μέρα πήγαιναν, έτρωγαν και έφευγαν. Μια μέρα, σε ένα διπλανό δέντρο από αυτό που ήταν η καρακάξα, κάθισε ένας τσαλαπετινός. Και σαν άκουσε την καρακάξα να βαριανασένει και να αναστενάζει, τη ρώτησε. Κύριε καρακάξα, τι έχεις και βαριαναστενάζεις? Τι να έχω, λέει η καρακάξα, δεν βλέπεις τα περιστέρια? Κατεβαίνουνε κάτω, τρώνε ό,τι βρούνε, ενώ εγώ παιδεύομαι από το πρωί μέχρι το βράδυ να βρω λίγο φαΐ και αν το βρω και μένω και νηστική πολλές φορές. Γι' αυτό στενοχωριέσαι, λέει ο τσαλαπετινός. Γιατί υπάρχει λύση γι' αυτό για να μην στεναχωριέσαι. Σαν τι λύση, λέει η καρακάξα. Σαν τη λύση, άκου να σου πω. Αν γίνεις κι εσύ άσπρη σαν τα περιστέρια, τότε κανένας δεν σε ξεχωρίζει και θα πας να ζήσεις μαζί τους. Σαν να της καλά άρεσε η ιδέα της κυρά Καρακάξας. Οπότε ανοίγει τα φτερά της και πετάει κατευθείαν για να φτάσει κάτω στο ποτάμι. Εκεί ήταν ένας νερόμυλος. Πέφτει γρήγορα μέσα, βρέχεται, μουσκίδι γίναν τα φτερά της. Και αμέσως μετά πάει γρήγορα στο μήλο, μπας και βρει κανένα παράθυρο ανοιχτό για να μπει μέσα. Έτσι και έγινε. Ένα παράθυρο του μήλου ήταν ανοιχτό. Μπήκε μέσα και βρίσκει και μια σεντούκα που ήταν γεμάτη με αλεύρι. Χώνεται, πήγε από εδώ, κυλίστηκε από εκεί, γύρισε από εδώ, γύρισε από εκεί, ώσπου έγινε τόσο άσπρη, μη σας πω, πιο άσπρη και από τα περιστέρια. Αμέσως μετά πέταξε και πήγε εκεί που ήταν τα περιστέρια. Έζησε αρκετές μέρες μαζί τους και όπου πήγαιναν τα περιστέρια, σε όποια αυλή πήγαινε κι αυτή. Έτρωγε και είχε αρχίσει και πάχαινε. Μια μέρα ο νοικοκύρης του σπιτιού έστειλε μαντάτα στη γυναίκα του να φτιάξει τραπέζι γιατί είχε ξένους. Η γυναίκα του νοικοκύρη κατεβαίνει κάτω, αρπάζει 4-5 περιστέρια και μέσα στα περιστέρια αυτά αρπάζει και την καρακάξα. Αρχίζει να σφάζει τα περιστέρια και σαν έφτασε στην ώρα που θα έσφαζε και την καρακάξα, βάζει η καρακάξα μια φωνή. Άσε με, της είπε η καρακάξα και εκείνη φοβήθηκε. Φοβήθηκε τόσο πολύ που ναι μεν την κράταγε από τα πόδια την καρακάξα, αλλά μέχρι να συνέλθει πέρασε λίγη ώρα. Έτσι είσαι, της λέει, κύριε Καρακάξα, νευρίασε η νοικοκυρά αυτή. Και παίρνει και της βγάζει όλα τα φτερά. Όπως ήταν ξεπουπουλιασμένη, της δίνει μία και την πετάει έξω στην αυλή. Τι να κάνει κι αυτή, παίρνει τα πόδια της και αρχίζει να πηγαίνει προς τη μεριά που ήταν το δέντρο που έμενε στην αρχή. «Αχ, τι τα ήθελα εγώ, μαύρη καλοπέραση», είπε από μέσα της. Σαν έφτασε εκεί, ο τσαλαπετινός την είδε και της λέει «Καλώς τη γειτόνισσα, καλοπέραση βλέπω, αλλιά από μας», λέει ο τσαλαπετινός. Γυρνάει λοιπόν η καρακάξα νευριασμένη στον τσαλαπετινό και του λέει «Αν να χαθείς από εδώ πέρα, τσαλαπετινέ, άντε βρωμοπούλη που μου έδωσες τέτοια συμβουλή και κοίτα πως κατάντησα. Έτσι και σε πιάσω, έχει χάρη», του λέει, «που δεν έχω φτερά να πετάξω». Από εκείνη τη μέρα και μετά να ξέρετε ότι η καρακάξα και ο τσαλαπετινός είναι εχθροί. Και όποτε πλησιάζει τσαλαπετινός, η καρακάξα φωνάζει όλα τα πουλιά για να τον τσιμπήσουνε. Και εκείνος πετάει μακριά και φεύγει σαν τον άνεμο. Έτσι λοιπόν ζουν αυτοί εχθροί και εμείς ζούμε φίλοι και πολύ καλά μάλιστα. Καλή σας νύχτα.